꽃이 피었습니다입니다. 그 옛날에 어릴 때 하던 거 말이야? Έρχεται από μια πολύ μακρινή χώρα αυτός ο άγνωστος πολιτισμός, που όμως βρήκε τον τρόπο πότε να μας καθυλώνει με την ηθοπλασία του και πότε να μας ξεσηκώνει με τους ήχους του. Γι' αυτό είπα να τον γνωρίσουμε καλύτερα, να δούμε τι είναι επιτέλους αυτή η K-Culture, όπου το K είναι το K της Κορέας. Σε αυτή την περιήγηση ζήτησα τη βοήθεια της Goldie, της Μαριάννας, της Ντομένικα, του Άνταμ. Θέλησα όμως να ψάξω και την περιοχή ή τις περιοχές που διασταυρώνονται η ελληνική και η κορεατική κουλτούρα. Γι' αυτό μίλησα με τη Λιδία και την Παυλίνα, που είδατε πριν λίγο, αλλά και με τον Wee-Jo και τον Imbom, που μάλλον θα τους ξέρετε από τα γήπεδα. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά. Η πρώτη μου ξεναγός είναι η Goldie. Τι σε εγωίτευσε στην K-pop? Η διαφορετικότητα. Τα ρούχα, τα χρώματα, τα βίντεο κλιπ που είναι διαφορετικά. Γιατί ο ήχος της K-pop περιέχει παραπάνω από ένα genres μέσα. Έχει pop, έχει hip hop, έχει σπασμένα αγγλικά, τα οποία αυτό δεν τα βρίσκεις. Και εκτός αυτού γενικά και στην Κορέα έχουν πάρα πολύ την καλαισθησία. Γι' αυτό και όλα τα idols δείχνουν κυριολεκτικά κουκλίστικα. Ήτανε κάτι έτσι περίεργο για αρχή που μετά κατέληξε να είναι σε αγάπη. Στην Κορέα υπάρχουν 4 ή 5 διαφορετικά music show, τα οποία γίνονται μέσα στην εβδομάδα, όπου οι καλλιτέχνες είναι της κουλτούρας τους, όπου οι καλλιτέχνες πηγαίνουν και δείχνουν τα καινούργια τους κομμάτια. Και ο κόσμος αναλόγως ψηφίζει. Και ο νικητής εννοείται βγαίνει με τις ψήφους του κοινού, με τα chart που έχουν τα local, και έτσι είναι εκεί πέρα το αν είσαι διασημότητα, θα το πω ή όχι. Εάν μπει κάποιο K-pop group ή κάποιο K-pop idol στο Billboard, αυτόματα είναι και το major κομμάτι και είναι ο στόχος που θέλουν να φτάσουν όλοι οι καλλιτέχνες οι οποίοι κάνουν debut στην Κορέα. Είναι το top, δεν πας παραπάνω από αυτό. Γι' αυτό και οι BTS, όταν έφτασαν παραπάνω από 3-4 φορές στο Billboard, δεν ξέρουν τι άλλο να κάνουνε. Πιστεύεις ότι αν μπει σε μια σχολική τάξη στην Ελλάδα, Ναι. πόσα παιδιά θα έχουν ιδέα, εικόνα του τι είναι η κορεάτικη pop? Από τι ηλικία? Γυμνάσιο. Τις προάλλες ήμουνα στο δρόμο και είχαν στα κινητά τους Blackpink και βλέπανε το βίντεο κλιπ. Καθώς προχωρούσαν μέσα στα καταστήματα. Το γνωρίζουν ήδη. Εσύ πόσο χρονών είσαι, Goldie? Είμαι 28, είμαι το 94. Από τότε λοιπόν υπήρχαν, γιατί λες ότι πήγαινε σχολείο. Ναι, ήμουν 15 ξεκίνησες τότε. να ασχολείσαι. Κατά λάθος στο YouTube, ξαναλέω, κατά λάθος ένα βίντεο. Ξεκίνησε έτσι λίγο πιο δειλά. Βλέπω ένα βίντεο, τι είναι, κορεάτικο. Κοίτα τι φοράνε, κοίτα τη γλώσσα. Οκ, υπάρχει κάτι εδώ πέρα. Α, υπάρχουν τα πάρτι. Γιατί τότε ήταν πολύ μικρό το community, η κοινότητα η δικιά μας. Οπότε τους γνωρίζεις πολύ εύκολα. Τώρα υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, οπότε δεν μπορείς να τους γνωρίσεις όλους. Το K-pop World Festival δημιουργήθηκε από την ίδια τη χώρα για να κάνει spread the Hallyu. Το Hallyu τι είναι? Είναι η προώθηση της κορεατικής κουλτούρας στον έξω κόσμο. Όταν λοιπόν μια χώρα θέλει να βγάλει την κουλτούρα της προς τα έξω, δημιουργεί κάτι entertaining, σαν ένα φεστιβάλ. Μετά ήρθε και έδεσε με τους BTS, που έγιναν το πρώτο viral group, γιατί δεν ήταν το πρώτο group που βγήκε στο εξωτερικό. Από το second generation της K-pop υπάρχουν καλλιτέχνες όπως η 21 και η Big Bang, που βγήκανε πρώτα στην Αμερική και μετά ξεκίνησε σιγά σιγά, δειλά-δειλά από την ίδια τη χώρα, να καταλαβαίνει ότι υπάρχει market εκεί έξω, πρέπει να το πιάσουμε. Έπιασε λοιπόν με τη μουσική, έπιασε με την K-pop, ήρθε όλος αυτός ο κόσμος με τις συναυλίες και σιγά σιγά μετά ξεκίνησαν να βγαίνουν και οι σειρές, όπως έγινε με το Netflix, που έρχονται να βγουν K-drama, τα οποία το Netflix βάζει τώρα πλέον και παλαιότερα δράμα, όχι μόνο καινούρια. Και έτσι βγαίνουν σιγά σιγά και οι ταινίες. Όλα ήταν ένα σχέδιο. Hallyu. Το ακούσατε από την Goldie. Είναι η λέξη με την οποία οι Κορεάτες βάφτισαν την πολιτισμική τους εκστρατεία. Αλλά μην νομίζετε πως έγιναν όλα αυτά από τη μια στιγμή στην άλλη.
20 χρόνια χρειάστηκαν για να γιγαντωθεί το κορεατικό κύμα σε ένα τσουνάμι που σήμερα κατακυριεύει τον κόσμο. Συγκρατώ και αυτόν τον αριθμό. $1.200 ξόδεψε το 2020 ο μέσος Αμερικανός φαν του κορεατικού συγκροτήματος BTS για χάρη των pop ειδόλων του. Συγκρατώ και κάτι άλλο, το σκοτεινό πρόσωπο της φάμπρικας όπου χτίστηκε αυτή η κουλτούρα, την αυστηρή πειθαρχία και το σκληρό ανταγωνισμό.